χώρες και τη συνολική απόσταση θα τη διανύσει μέσα σε 3 χρόνια. Επόμενος σταθμός στο Κωνσταντινούπολη. Το γύρο του κόσμου πραγματοποιεί ο Βραζιλιάνος ποδηλάτης Ντανιέλο, ο οποίος βρέθηκε σήμερα στην Κομοτηνή περνώντας από 18 χώρες και επόμενος σταθμός του είναι η Κωνσταντινούπολη. Ο Ντανιέλο μίλησε για τη διαδρομή, το σκοπό της και έστειλε ένα μήνυμα σε όλο τον κόσμο. And I'm cycling for 3 years around the world and finish my trip in the same place I start in Brazil. Yeah. Ωραία, ξεκίνησα στις 8/8/2008 στο μέρος που γεννήθηκα, στο Belo Horizonte. Θα ταξιδεύω για 3 χρόνια, θα κάνω το γύρο του κόσμου σε 3 χρόνια. Το σύνολο των χιλιόμετρων θα διανύεις? Θα είναι 44.000 χιλιόμετρα στο τέλος. Τώρα έχει κάνει μέχρι στιγμής 10.000. And in total, all of us, I think so, I passed for 50 countries. Έχει κάνει μέχρι στιγμής 18, έχει πάει σε 18 χώρες και στο σύνολο θα είναι 50 όταν θα ολοκληρώσει το ταξίδι του. And I'm start 888 because I have a lot to think about this number 8 and I think this is a good day for start big trip and show this day. Ωραία, ξεκίνησα αυτό το ταξίδι γιατί θέλω να δω τον κόσμο, θέλω να γνωρίσω τον κόσμο και είναι μια πολύ δυνατή εμπειρία να ταξιδεύεις με ποδήλατο γιατί γνωρίζεις πάρα πολύ κόσμο. Ξεκίνησα 8/8/2008 γιατί για μένα είναι μια πολύ σημαντική ημερομηνία αυτή. Σκοπός που κάνει το γύρο του κόσμου και τι μήνυμα θέλει να δώσει. Okay, what is the reason you are doing this and what is the message you want to pass to people? Well, the first, this project, the name is a free man and talk about the freedom, the people follow your heart and this is a message to pass for the people for follow your dream. Το όνομα του project είναι Ελεύθερος Άνθρωπος και αυτό το μήνυμα θέλει να περάσει, να είμαστε ελεύθεροι και να ακολουθούμε τα όνειρά μας. Στο σημείο αυτό έφτασε στο τέλος το βρενό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Art Channel Θράκης. Από όλους εμάς, καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση.